τρίτη έναρξη εδώ στο Dragao, με τους Πορτογάλους να έχουν δώσει έμφαση στην ιστορία τους, στα χρόνια των εξερευνητών. Μπισακρέτα και Κολίνα, το τρίο που διαιτήτευσε πριν από λίγες εβδομάδες τον τελικό του UEFA. Να έχει χώρο ο Καραγκούνης, θα δοκιμάσει το σουτ. Για να δούμε με δύναμη το δεξί. Γκολ! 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 Η Ελλάδα ανοίγει τον δρόμο προς την νίκη. Γκολ! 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 Το απίστευτο. Πάει να περάσει ωραία στην περιοχή ο Χαριστέας. Ευκαιρία out. Το δεύτερο σουτ είναι και αυτό για την Ελλάδα. Από τον Άγγελο Χαριστέα. Τον βλέπετε στην περιοχή. Χέρι, έβαλε χέρι εκεί. Αφήνει το σουτ. Για να δούμε out. Εδώ τη γλίτωσε η Ελλάδα. Υπήρχε φάουλ προηγουμένως βέβαια. Νομίζω ότι έκανε κοντρόλ. Περνάει πολύ ωραία για τον Σεϊταρίδη. Πέναλτι! Πέναλτι! Κέρδισε πέναλτι ο Γιούρκας Σεϊταρίδης. Αντίστακτα κατευθείαν δείχνει τη βούλα ο Πιερ Λουίτζι Κολίνα στην υπέροχη πάσα του Γαλλικού στο πρώτο λεπτό του αγώνα. Σουτάρει. Γκολ! Γκολ! 2-0! 2-0! Είμαστε κοντά στο θαύμα. 2-0 από τον γκολ του Άγγελου Μπασινά στο 51ο λεπτό του αγώνα. Πολύ προσοχή. Η σέντρα του. Το σουτ. Out! Out! Η κόρνερ βρήκε κάποια σώματα. Τυχερή σε αυτή τη φάση. Γκολ. 2-1. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Ένα λεπτό πριν το τέλος. Δεν τελείωσε τίποτα. Εδώ κρίθηκε